είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι γιατί είμαστε σε μια νέα πόλη. Σε ποια πόλη? Στην πόλη Περίσσο και συγκεκριμένα έξω από την ελληνική κοινότητα του Περίσσο, που είναι η πιο παλιά ελληνική κοινότητα στην Αργεντινή. Πάμε να μιλήσουμε λοιπόν με τον Σέργιο Παπαδημητρίου και την Ανταλία Τσέτσο, οι οποίοι θα ξαναγήσουν μέσα στην κοινότητα. Βλέπουμε πριν μπούμε τη διχογραφία που δείχνει τον Παρθενώνα και την ελληνική σημαία που κυματίζει. Πάμε λοιπόν να χτυπήσουμε την πόρτα. Γεια σας! Γεια σας Σέργιο! Γεια σας, καλώς ήρθατε. Ναταλία! Γεια σας, καλησπέρα. Καλησπέρα! Μπήκαμε στην ελληνική κοινότητα, πώς λέγεται? Η ελληνική κοινότητα του Περίσσο και συγκεκριμένα και του Πλατών. Ελλήνων και Πλατών. Είναι η ένωση δύο συλλόγους που κάποιος λεγόταν Έλληνες λόγω ότι ήταν από τα νησιά και Μικρασία και η Πλατωνική ήταν Συριολαδίτες. Και υπάρχει το άλλο που δεν μπήκε, το άλλο γκρουπ που ήταν οι Βορειοπυρώτες και οι Πόντοι. Εσύ έχεις καταγωγή από? Πελοπόννησο. Ψάρι Κορινθίας. Ναταλία, από πού έχεις καταγωγή? Βορειοϊππυρώτες ήταν και από την Κωνσταντινούπολη. Ναι. Αλλά γεννηθήκατε εδώ και οι δύο? Ναι. Από παππούδες. Α, τρίτη γενιά. Τρίτη. Ναι. Εδώ και εμένα την Περίσσο. Ναι. Μπορούμε να δούμε το χώρο? Περάστε, ναι. Πολύ ωραία. Βλέπω μεγάλες κολόνες, κύονες και είναι γεμάτο με ελληνικά στοιχεία. Και καρεκλήσεις, τραπέζια, εδώ πραγματοποιείτε δεξιώσεις. Ναι, αυτό εμείς κάνουμε όχι μόνο δεξιώσεις της κοινότητας, μπορεί να νοικιαστεί το σαλόνι για γενέθλια, γάμους, οτιδήποτε. Κάποτε επίσης κάνουν χορούς ταγκό από το Δήμο και άλλες διάφορες εκδηλώσεις. Πότε ιδρύθηκε? Το 1910 ιδρύθηκε σαν κοινότητα, αλλά αυτό το κτίριο, όπως βλέπουμε σήμερα, από το 39 είναι περίπου, όχι σήμερα, μετά ανακοινώθηκε, αλλά από το 1939 ανακοινίστηκε, το 1939 είμαστε εδώ. Πριν υπήρχε σε άλλο χώρο η κοινότητα, ήταν από Λαμαρίνες, ένα παλιό σπίτι από Λαμαρίνες και εντάξει το κρατάμε. Και μετά πάνω η οροφή που ήταν η ταράτσα, το 1995 περίπου έγινε σκεπή και έτσι επεκτάθηκε. Εμείς κρατάμε, δεν ξέρω σε άλλες κοινότητες. Ναι. Ορίστε, τους έχουμε. Τους ήρωες. Τους ήρωες της Επανάστασης βλέπουμε εδώ από πάνω, τα κάδρα τους. Πού τα βρήκατε αυτά τα κάδρα? Τα φέραμε από Ελλάδα. Από Ελλάδα? Ναι, βέβαια. Παλιά, όχι εμείς. Παλιά δεν είναι, Οι ήταν παππούδες. Οι παππούδες φέρανε τα κάδρα εδώ για την κοινότητα. Ναι. Πότε φτάσαν οι πρώτοι Έλληνες στην Αργεντινή, πιστεύεις? Όχι, έχουμε στοιχεία από το 1810. Αλλά που ήρθανε σαν ναυτικοί, σαν καπεταναίοι. Αλλά μετά από το 1900 πια με τη μεγάλη μετανάστευση είχαν έρθει να εγκατασταθούν εδώ. Και γι' αυτό υπήρχαν τόσους πολλούς εδώ. Πόσα μέλη έχετε σήμερα εδώ στην κοινότητα? Που δήθεν πληρώνουν 400 ναι, περίπου, αλλά κανονικά Έλληνες εδώ, αν μαζευόμασταν όλοι, πρέπει να περάσουμε τους 2-3 χιλιάδες. Αλήθεια? Ναι. Άρα πρακτικά έχετε κατοικούν 400 εδώ. μέλη έχουμε εγγεγραμμένοι που πληρώνουν την κοινότητα. Που συνεισφέρουν κάτι για να βοηθάτε το μήνα, την κοινότητα. Μόνο από Περίσσο? Όχι, είναι Περίσσο, Ενσενάδα, Λα Πλάτα. Είναι τις τρεις πόλεις που είναι όλα κοντά. Τρεις γειτονικές πόλεις. Η Λα Πλάτα που περάσαμε προηγουμένως μάλιστα είναι η πρωτεύουσα της επαρχίας του Μπουένος Άιρες. Και εδώ στον Περίσσο είστε πολύ κοντά επίσης. Ναι, είναι πόλη, Δήμο Περίσσο, που είναι μέσα από το νομό Μπουένος Άιρες. Και η Ενσενάδα που είναι μέτρα πιο πέρα, αλλά μας χωρίζει το λιμάνι, είναι η πρώτη πόλη που ήταν εδώ, πριν από τις άλλες, και είναι επίσης Δήμο που εξαρτάται από το νομό. Πολύ ωραία. Μας είπες ότι έχει κάτι πίσω. Ναι, επειδή είχαμε μια προβολή, μπορεί να έρθεις από εδώ να δεις ότι πραγματικά αυτό που είναι, περίπου να ανέβω, είναι Παρθενώνα. Εδώ βλέπουμε ελληνική σημαία. Πιο πίσω τον Παρθενώνα, ο οποίος φαίνεται πίσω από αυτό το... Ναι, είναι λίγο δύσκολο. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το βγάλουμε. Εμφανίστηκε ο Παρθενώνας. Έχετε σκηνή, εδώ βλέπουμε, άρα κάνετε και θέατρο εδώ, θεατρικές παραστάσεις, μουσική. Και οι κύονες είναι χειροτεχνίες. Ναι, χειροτεχνίες είναι αυτά. Ωραία, βλέπω ότι η καρέκλα είναι μπλε και τα τραπεζάκια είναι μπλε, κάτι το οποίο μου θυμίζει Ελλάδα εμένα. Και έχουμε και τη σημαία της Αργεντινής και υπάρχουν διακοσμητικά που είναι το ματάκι που το συνοδεύει πολύ και στην Ελλάδα.
Ελληνικές. Και ελληνικές σημαούλες έτσι παντού. Εσείς πραγματοποιείτε εδώ συγκεντρώσεις συχνά, έχετε event, δρόμενα, μαθήματα? Κοίτα, ναι, συγκεντρώσεις εκτός από τις εθνικές εορτές ή όταν είναι του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένη που είναι η εκκλησία. Μετά 16 Αυγούστου που έχει ιδρυθεί η κοινότητα, 28 Οκτωβρίου, 25 Μαρτίου και μετά άλλες διάφορες εκδηλώσεις, εκτός που όταν νοικιάζεται εδώ ο χώρος. Και πάνω εκεί που θα πάμε τώρα είναι το σχολείο και η γραμματεία. Και σαν άλλη δραστηριότητα το Σάββατο είναι χορούς και μαθήματα. Την Παρασκευή το βράδυ έρχονται η νεολαία, αυτοί που χορέψανε στο συνέδριο, αυτοί έρχονται τις Παρασκευές. Ναι. Μα ποια είναι, έρχονται και εδώ? Ναι, βέβαια, έρχονται και εδώ γίνονται όλες οι δραστηριότητες. Αφού είναι δικό μας, είναι από τη δική μας ομάδα ήτανε. Αλήθεια? Ναι, αυτοί που χορέψαν τα μακεδονικά. Ναι. Πολύ ωραία. Ναι. Ωραία, λοιπόν, άρα πάμε να ρίξουμε μια ματιά και στους χώρους που γίνονται τα μαθήματα. Ναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω, τι μαθήματα γίνονται ελληνικών? Ελληνικό, ναι, ό,τι μπορώ εγώ κάνω, δεν είμαι δάσκαλος, οπότε... Εσύ διδάσκεις. Ναι. Υπέροχα. Και χορούς? Και μαθαίνω στα μικρά ό,τι γίνεται, αλλά το πιο πολύ είναι να έρθουν στην κοινότητα, να αγαπήσουν την κοινότητα και να συνεχίσουν με κάποιες παραδόσεις, οτιδήποτε. Και μετά κατεβαίνουν και κάνουν χορούς, γιατί ό,τι χορέψανε τα πιο μεγάλα παιδιά που εσείς είδατε εκεί στο Buenos Aires, μαθαίνουν σιγά σιγά και αυτοί και ετοιμάζουν. Και μετά έχουμε και την τρίτη ηλικία η ομάδα χορού. Ναι, με μπαστούνι και διάφορα και τέτοια, αλλά χορεύουμε. Ναι. Ποιος διδάσκει χορούς? Εντάξει, είναι και η Ελεονόρα Χιόνε Μακρύ που είναι υπεύθυνη για αυτοί που πήγαν για την Ιταλία. Και μετά η Σουζάη Κλίδας, η οποία μαθαίνει στους μικρούς. Αυτά. Πολύ ωραία. Και πώς θα ανέβουμε τώρα πάνω? Από εδώ? Πολύ ωραία. Υπέροχα. Εδώ βλέπουμε και μια κατασκευή για να βάλεις το κεφάλι σου μέσα και είναι παραδοσιακές φορεσιές. Μετά θα βγάλετε εσείς. Ναι, μετά θα εδώ βγάλουμε. μπαίνουμε στα άδυτα, έτσι. Εδώ είναι τα παλιά τα άδυτα του ναού. Εδώ είναι το πρώτο κτίσμα, έτσι. Είναι κομμάτι, αλλά εδώ είναι το σχολείο μας. Δηλαδή. Σε αυτά τα παλιά, μέχρι και η μάνα μου έχει σχολείο. Και εγώ ήμουν στην Τελειοθρανείο, στη Θεσσαλονίκη. Αυτά είναι του 30 είναι αυτά και τα έχουμε κρατήσει. Και τα δικά μου μάλλον από τότε ήταν. Φαντάσου ότι ήταν για να Θέλω να κάτσω λίγο τώρα. Κάθισε. να βάλεις μελάνι, φαντάσου. Έτσι δηλαδή, κάθονται μαθητές. Λοιπόν, εδώ γίνεται ένα μάθημα που είναι, δηλαδή, όχι, είναι πιο πολύ τραγούδια, μετάφραση, τι θέλουν οι διάφορες παράδειγμα. Αυτό είναι από ένα μάθημα πριν 2 εβδομάδες που ρωτάνε τα μικρά τι, πώς λέγεται τούρτα, βέβαια στην προφορική, γιατί ελληνικά τώρα μαθαίνουν και γράφουν, έτσι. Φωτοβόλο τι είναι, μου ρωτάνε πώς λέγεται έτσι, αλλιώς, και είναι interactive. Ναι. Άρα τους γράφεις ας πούμε στα λατινικά, με λατινικά γράμματα για να μπορούν να το προφέρουν, για να μπορούν να μιλήσουν. Ναι, διότι εσύ πας σχολείο όταν δεν μιλάς τη γλώσσα, δεν πας σχολείο πριν. Και το πρόβλημα εδώ είναι ότι δεν μιλάνε. Δηλαδή και η ιδέα μου είναι ότι έρχονται και οι γονείς και ο παππούς, όποιος του φέρει, και να κάτσει πίσω, έτσι, για να ξέρει σπίτι μετά τι θα πει να ξέρει, να μάθει και αυτός γιατί δεν μιλάνε. Οπότε με αυτόν τον τρόπο και κάποια χρόνια πριν που έκανα το ίδιο και έκανα μάθημα στα μικρά και στους νέους, είχε αποτέλεσμα. Είχε αρχίσει με 9 παιδιά και τελειώσαμε 29 τη χρονιά. Οπότε κάθε εβδομάδα και άλλον έναν. Οπότε... Και Αργεντινοί έρχονται? Ναι, όχι, υπάρχουν μερικοί που είναι φιλέλληνες. Αλλά και έρχονται στην κοινότητα, οπότε έχουν κάνει παιδιά και έρχονται και αυτοί. Άρα δεν είναι μόνο απόγον Ελλήνων που θέλουν να μάθουν ελληνικά, είναι και άλλοι. Ναι, οι περισσότεροι είναι απόγον Ελλήνων εδώ. Έχουμε λίγοι, αλλά καλοί φιλέλληνες. Ναι, αλλά λίγοι. Αλλά οι περισσότεροι είμαστε όλοι ελληνικής καταγωγής. Και εδώ βλέπουμε και το χάρτη της Ελλάδας. Ναι, δύο. Διότι ένας είναι παλιός κλασικός και το άλλο όλα είναι παλιά εδώ, γιατί εμείς δεν έχουμε και πολλά. Σκέψου, αυτός ο χάρτης λέει Ιουγκοσλαβία εδώ. Ναι, και το άλλο πάνω, βλέπεις. Ιουγκοσλαβία, εμείς βασικά, γενικά, πάντα τα έχουμε βγάλει πέρα μόνοι μας. Δεν έχουμε και πολλή επαφή, δεν είχαμε. Εγώ έχω και η Νάτη έχουμε επαφή με την Ελλάδα. Γενικά όλοι δεν έχουν.
ούτε έχουμε τίποτα μας, δηλαδή κοροϊδεύαν τον πρόεδρο ότι θα πάρουμε καμιά σημαία και τώρα που τελείωσε το συνέδριο μας δώσανε 2 σημαίες. Δεν είχατε σημαίες, ας πούμε. Έχουμε, γιατί εμείς τα βρίσκουμε, τα αγοράζουμε ή φέρνουμε από την Ελλάδα, αλλά γενικά δεν έχουμε πάρει όπως άλλες κοινότητες. Βέβαια και οι άλλες κοινότητες από την εντόχώρα δεν έχουν πάρει πολύ. Αλλά εντάξει, εμείς ό,τι βλέπεις το έχουμε κάνει εμείς. Βέβαια, προηγουμένως μας ανέφερες, νομίζω ότι είχε βοηθήσει το Ίδρυμα Ωνάση αρχικά. Το Ίδρυμα Ωνάσης, όταν εγώ ήμουνα μικρός, πριν 40-50 χρόνια, που ερχόμουν στο Σάββατο στο ελληνικό σχολείο, είχαμε έναν δάσκαλο που έκανε το δάσκαλο, ένα μαραγκό από τη Σάμου, κύριος Μιχαλακάκης, ο οποίος περισσότερα από γράμματα, διότι είχαμε μόνο το αλφαβητάριο, άλλο βιβλίο δεν είχαμε, μας έμαθε να έρθουμε, να αγαπήσουμε την κοινότητα. Και αυτό που ξέραμε ότι το Ίδρυμα Ωνάση έστελνε κάποια λεφτά κάθε τόσο σε αυτό που έκανε τον δάσκαλο. Τα μαθήματα, πλήρωνε τα μαθήματα. Ναι, πλήρωνε, έδινε κάτι, δεν ήταν... κάτι συμβολικό. Ναι, συμβολικό, δεν είχε μάθημα. Αλλά εμείς κάναμε, στη σκηνή κάναμε ελληνικό θέατρο, ό,τι μπορούσαμε, για τις εορτές, ποίηματα και διάφορα, έστω και οι περισσότεροι δεν ξέρανε ή δεν ξέραμε τι λέγαμε, το κάναμε. και έτσι είμαστε εδώ ακόμα. Πολύ ωραία. Και εδώ έχουμε ένα παράθυρο, μπορούμε να ρίξουμε μια ματιά. Πριν ρίξουμε τη ματιά στη θέα, εγώ βλέπω και 2 πίνακες. Από την Κέρκυρα είναι ο ένας και πίσω ένα από ένα μέρος της Ελλάδας. Βλέπουμε ελληνικά νησιά λοιπόν εδώ. Και εδώ έχουμε τη Σάμο επίσης, δεν ξέρω αν έχει σχέση με τον δάσκαλο. Σάμος δεν έχει, αλλά σύμπτωση. Όχι, ναι, όχι ότι αν είχε ο Μιχαλακάκης τον πίνακα. Όχι, έτσι το φέρανε, το στείλανε από την πρεσβεία ή κάτι. Εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε την αίθουσα που βρισκόμασταν προηγουμένως από ψηλά. Πανοραμική θέα και μπορούμε να τραβήξουμε και βίντεο όσους κάνουν την παράσταση, όσοι συμμετάσχουν σε κάποιο έργο εκεί πάνω. Αμέσως. Είναι μια καλή οπτική γωνία δηλαδή. Η Νίκη που συνέχεια τραβάει βίντεο events και λοιπά, ιδίως τώρα τελευταία, αυτό σκέφτηκε κατευθείαν. Ναι. Τι ωραίο σημείο που θα ήταν για να τραβάει βίντεο. Επίσης, σαν δραστηριότητα έχουμε και το ραδιόφωνο της κοινότητας που πριν χρόνια το κάνανε άλλοι 2. Που δεν ήταν της κοινότητας, αλλά εδώ και 7, νομίζω, 10 χρόνια ή 11 είναι της κοινότητας, βέβαια το κάνουν ό,τι μπορούν. Βγαίνει και η κοινότητα συνεισφέρει σε ό,τι μπορεί και αυτό. Πού βρίσκεται αυτό το ράδιο, είναι διαδικτυακό? Όχι, διαδικτυακό, ναι. Όχι, και πολλές φορές και νομίζω μέχρι πέρσι πηγαίναμε σε ένα σταθμό και μας παραχωρούσαν ένα χώρο. Αλλά βέβαια μπορεί διαδικτυακό, το ακούει περισσότερο κόσμο, γιατί εδώ το ραδιόφωνο είναι μπορεί και 10 χιλιόμετρα τριγύρω, δεν έφτανε ούτε Buenos Aires ούτε. Οπότε με το διαδικτυακό είναι πιο εύκολο να σε ακούσει από Ουρουγουάη, από Ελλάδα, από οπουδήποτε. Και πώς λέγεται το ραδιόφωνο, αν θέλει κάποιος να πει? La Voz de Grecia, που γνωρίσαμε κιόλας την κοπέλα που εργάζεται. Η Λουσίνα είναι η κόρη του Σέργιο που δείχνει δηλαδή το σώμα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Τέλεια, έχετε κι άλλον όροφο? Πάμε. Εδώ είναι η γραμματεία που είναι κλειστή βέβαια. Εδώ γίνονται όλες σοβαρές αποφάσεις. Οι συνελεύσεις. Όχι, οι συνελεύσεις γίνονται κάτω. Εδώ είναι, ναι, της διοίκησης. Της διοίκησης, ναι. Και πάνω ήταν η παλιά ταράτσα, όταν εμείς ήμασταν μικροί, ήταν η παλιά ταράτσα. Μετά έγινε σκεπή και τώρα είναι λίγο χαόδης, πρέπει να το φτιάξουμε, αλλά αν θες, κάνεις το και το δείχνει μετά, αλλά θα το δούμε. Έχει ένα τεράστιο μπαρμπικιούρ και εκεί έχουμε και όλες τις φορεσίες, οι οποίες είναι πολλές. Και πια μας έχει μείνει μικρό ο χώρος γι' αυτό, για τις δημοτικές φορεσίες. Κάτι που είδαμε και στην ελληνική κοινότητα, το Πανελλήνιο. Ο χώρος αυτός είναι μεγάλος, από τον δρόμο μέχρι εκεί που τελειώνει η σκηνή. Wow, πολύ μεγάλος. Ναι, είναι μεγάλος και θα το δείτε, αλλά το έχουμε αφήσει έτσι, έχουμε άλλες ανάγκες. Και τώρα είμαστε σε ένα πρόγραμμα, μπορεί μέχρι το Απρίλη του χρόνου, Μάη, ίσως το φτιάχνουμε, το βάζουμε πάλι εν λειτουργία. Εγώ ήθελα να ρωτήσω τις φορεσιές. Ποιος τις φτιάχνει, πώς τις προμηθεύεστε? Οι φορεσιές εδώ φτιάχνονται. Τα παιδιά, οι νέοι, η κοινότητα ή αντιγράφουν. Δεν έχουμε φέρει ελληνικές ή από μια παλιά ελληνική. Απίστευτο! Είναι ένα χάος, αλλά είναι η ψισταριά μας. Wow! Θες εδώ μια ψισταριά μεγάλη. Το Πάσχα γίνεται εδώ καλή δουλειά, φαντάζομαι. Όταν χρειαστεί. Και το νοικιάζεις και είναι έτσι. Και εδώ είναι χάος επειδή
Είχαμε τελειώσει η εορτή των μεταναστών που είναι 3 εβδομάδες και έχουμε ένα περίπτερο με φαγητό. Οπότε ήρθαμε και πετάξαμε ό,τι φέραμε από εδώ. Αυτό είναι ένα κομμάτι από το περίπτερο που μπορώ να το δείξω σε φωτογραφία. Οι καρέκλες και διάφορα που πάμε εκεί να. Οι ιωνικές κολόνες οι οποίες τις έχουμε μπροστά από το περίπτερο και γίνεται σαν να ήταν ένα Παρθενώνα. Εδώ απ' έξω. Όχι, όχι, σε ένα χώρο που θα σου δείξω μετά. Γίνεται τρεις τεράστιες σκηνές. Αγορά, ας πούμε, γίνεται. Είναι, έξω. φαντάσου, Παζάρι. το διπλό από αυτό είναι μία σκηνή. 3 τέτοιες. Και είναι όλες οι κοινότητες, όλες οι 25 25 κοινότητες. Εδώ Ναι. είναι η πρωτεύουσα των μεταναστών. Οπότε ο καθένας έχει ένα περίπτερο που είναι τα φαγητά του και τα λεπτά και αυτά και έχει μια τεράστια σκηνή την οποία όλοι έχουν τους χορούς και διάφορες δραστηριότητες. 3 εβδομάδες. Εγώ πάντως μπορεί να είναι λίγο έτσι, να έχει πολλά πράγματα τώρα εδώ, αλλά βλέπω πολλές προοπτικές για αυτό το χώρο. Ναι, ναι, ναι. Η Ελλάδα ποτέ δεν Η Ελλάδα ποτέ δεν είναι Αυτό εδώ, έχω μια φωτογραφία, έτσι, που αυτό εδώ είναι μια ταμπέλα που ήταν στο δημοτικό σχολείο το παλιό, που ήταν στην παλιά κοινότητα, που ήταν Πολαμαρίνες, που έχω μια φωτογραφία. Και το κρατάμε γιατί είναι, εντάξει, συμβολικό, είναι από τότε, από την πρώτη αρχική κοινότητα του Ελλάδας. Αυτό είναι του 30, απλώς βράχει και λίγο χάλασε. Τι φαγητά. Τι φαγητά κάνετε στο παζάρι? Τι να κάνεις, μουσακά, παστίτσιο, γύρο, γιατί έχουμε 3 μηχανές γύρου. Σπανακόπιτα, τυρόπιτα, πρασόπιτα, μελομακάρονα, κουραμπιέδες, μπακλαβά. Μας κολλάσατε. Πίτες και βέβαια διάφορα, πώς το λέμε, τσατσίκι και τέτοια. Πολύ ωραία. Μερικές φορές γίνονται και άλλα γλυκά που θέλουμε να κάνουμε διάφορα, αλλά επειδή εκεί που πάμε δεν έχουμε μεγάλη ψυγεία και τέτοια, ο καθένας πρέπει να είναι πιο. Να διατηρηθούν πιο. Σιροπιαστά κλπ. Ας πούμε, δύσκολο. Τα σιροπιαστά φεύγουν αμέσως. Δηλαδή μπορεί σε μία μέρα 5 ταψιά μπακλαβά να πουλήσει. Οκ. Άρα τα δουλεύετε, τα κάνετε. Ναι. Θα σου δείξω την κουζίνα. Τώρα έχουμε μια κουζίνα επαγγελματική. Εδώ είναι όλες τις φορεσιές. Αλλά είναι τίγκα. Δεν έχω το πει. Εδώ μέσα είναι αυτό κλειστά για να που μην. βλέπουμε είναι γεμάτο φορεσιές. Τσολιά, κριτικές, παραδοσιακές, τα μακεδονικά, όλα είναι εδώ μέσα και τα φτιάχνει γενικά ή τα συντηρούν τα παιδιά που μαθαίνουν από τους προηγούμενους. Έτσι. Πολύ ωραία. Πριν πάμε να δούμε την κουζίνα, μπορούμε να βγάλουμε μια φωτογραφία με την επιγραφή εδώ. Ναι, βέβαια. Ωραία. Κατεβήκαμε πάλι κάτω και μπήκαμε στην κουζίνα. Τι κουζίνα είναι αυτή? Η κουζίνα αυτή μπορεί να φτιάξουμε φαγητά μέχρι και 200 άτομα περίπου τις εορτές που κάνουμε και είμαστε έτοιμοι για να παράγουμε αυτές τις μερίδες περίπου. Έχουμε 3 φούρνους, πισταριές πάνω, έχουμε κάτω την αποθήκη με όλα τα γενικά και διάφορα τέτοια. Έχουμε φρίσερ, έχουμε μηχανές που τα έχουμε μέσα στην αποθήκη για να τρίψουμε, να κόψουμε να. Και εντάξει, εδώ γίνονται όλα αυτά τα γλυκά και τα φαγητά, τα οποία μπορεί να είναι και για μια γιορτή εδώ ή να πάνε έξω σε κάποια άλλη εκδήλωση. Ωραίο. Κάνετε και γαλακτομπούρικο? Μερικοί κάνουν, αλλά όχι επειδή όταν πας έξω ή σε ένα περίπτερο κάτι να πουλήσει δεν έχουμε τα μέσα να διατηρηθεί, είναι λίγο δύσκολο, ξέρεις, ναι. αλλά αλλιώς θα ήμασταν και πιο πολύ. Δύσκολο, αλλά νόστιμο, πολύ το γαλακτομπούρικο. Προηγουμένως μας έλεγες και για τα τσουρέκια τερκενλής, ότι σου λείπουνε. Μου λείπει και μπουγάτσα, μια μόνη από Θεσσαλονίκη, αυτό μου λείπει. Δύσκολο να φτιάξουμε εδώ μπουγάτσα και τσουρέκια. Ναι, δύσκολο, αλλά θα είναι απαραίτητο να βρείτε να κάνετε, διότι Είναι απαραίτητο. δεν τη βγάζουμε πέρα. Είναι θέμα επιβίωσης. Ναι. Βγαίνουμε και πηγαίνουμε να δούμε και την εκκλησία της κοινότητας, αλλά πριν φύγουμε, πριν να βγούμε από το κτίριο, βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες. Τι φωτογραφίες είναι αυτές? Στη εορτή των μεταναστών, όλες οι κοινότητες που είναι Πολωνοί, Ρώσοι, Ιταλοί, διάφορα, βγάζανε μια βασίλισσα από των μεταναστών. Και 2 πριγκίπισσες και βασιλοπούλες. Δηλαδή, κάθε χρόνο. Οπότε είχαμε την τιμή να είναι αυτές οι 3 κοπελιές ανά διάφορα χρόνια να είναι βασίλισσες των μεταναστών. Από εκλογές, ας πούμε, ψηφίζουν. Ναι, κάνουν παρέλαση με ενδυμασίες, χορεύουν ένα παραδοσιακό χορό και λένε διάφορα, ξέρω εγώ, και μετά έχει
ψήφισμα και αυτοί που ψηφίζουν βγάζουν. Ένας διαγωνισμός δηλαδή. Ναι, Διαγωνισμός. ναι, Πολύ ναι. ωραία. Άρα έχουμε λοιπόν την Μαρία Γαβριέλα Κοσόλη Δελικώστας. Ναι, λέει τη χρονιά τότε, Το 99 με 98. Πιο παλιά είχαμε την Κριστίνα Κώστας. Ναι, πρώτη. Το 78 η πρώτη Πρώτη βασίλισσα. βασίλισσα από το... Από την ελληνική Ναι, κοινότητα. Ναι, Η πρώτη βασίλισσα του συγκεκριμένης διοργάνωσης ήταν Ελληνίδα, δηλαδή. ναι. Wow. Και εδώ έχουμε το 2017 με 18 την Λουισίνα Πιλάρ Δελικώστας. Ναι. Πάλι Δελικώστας. Ναι. Πάλι Δελικώστας. Κώστα έχει ωραία. Όμορφη. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και τώρα θα μπούμε στην εκκλησία του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης που βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο κτίριο που βρισκόμασταν προηγουμένως. Περάστε. Α, περνάμε. Βλέπουμε τα κεράκια με το που μπούμε. Και το ναό. Wow, εδώ γίνονται λειτουργίες. Λειτουργίες γίνονται Κυριακές και κάποιες άλλες μέρες οι οποίες είναι κάποια σημαντική μέρα και κάποιο γάμο ή κάποια βαπτίσια. Ο ιερέας που έρχεται εδώ, κατοικεί εδώ. Ο ιερέας που έρχεται εδώ είναι από τον Περίσσο, αλλά έχει αποσπαστεί, είναι στον Buenos Aires, είναι ο Πάτερ Δεμέτριος Μιγδάλης και είναι στην Αρχιεπισκοπή και πάει Ουρουγουάι και ταξιδεύει. Οπότε έρχεται 1 ή 2 φορές το μήνα, όταν αυτόν ευκαιρεί. Ανά 2 εβδομάδες με 4 εβδομάδες δηλαδή έρχεται. Ναι, μπορεί να είναι 2 συνέχεια και μετά 1 μήνα. Όχι, εξαρτάται τις άλλες ανάγκες που έχει η Αρχιεπισκοπή και αυτός έχει χρόνο. Έτσι. Αλλά είναι από εδώ βγήκε και έγινε ιερέας. Και τις εικόνες που τις βρήκατε. Αυτές τις έχουν φέρει οι προηγούμενοι, δηλαδή οι παππούδες, οι άλλοι διάφοροι μετανάστες. Αυτές οι πάνω όχι, γιατί αυτά που ήταν πάνω είχαν χαλάσει και ο Πάτερ της έχει κάνει εντύπωση. Και αυτό πριν 15 χρόνια περίπου το αναπαλιώσαμε, γιατί είχε πέσει λίγο η οροφή και είχε πέσει το χρώμα και ο Παντοκράτορας που είχε πολύ παλιά, εγώ πια μικρό δεν το θυμάμαι, είχε πέσει για την εκκλησία. Και έτσι 15 χρόνια περίπου πριν, εγώ την αναπαλαίωσα, την έβαψα, έκανα τις κολόνες. Εσύ ο ίδιος? Ναι, γιατί εγώ κάνω αναπαλαίωσεις και χτίζω και διάφορα, οπότε ασχολούμαι με κάποια τέχνη που λέει ο λόγος. Πολύ ωραία. Και την κοινότητα εγώ την έβαψα. Πόσοι άνθρωποι έρχονται εδώ σε μια μέση λειτουργία, περίπου? 5-6. Μπορεί να είμαστε 3, μπορεί να είναι 7, εξαρτάται 8. Τώρα, όταν είναι μια γιορτή, αν είναι τώρα τα. Ξέρω εγώ, Άγιο Κωνσταντίνο και Ελένη που έρχονται, είναι μονοκλησία, οπότε έρχονται από τις άλλες ελληνικές κοινότητες, μπορεί να είναι 50, 60, 70. Αλλά δίπλα η κοινότητα θα έχει 150-160 άτομα. Έτσι, αλλά στην εκκλησία έρχονται λίγοι. Ή όταν είναι, ας πούμε, η Ανάσταση, ναι, στην Ανάσταση, ή βγάζουμε και το επιτάφιο, ναι, γίνεται γύρω από το τετράγωνο επιτάφιο. Εκεί μαζεύονται πιο πολύ. Έτσι. Ή αν έχει κανένα μνημόσυνο, εκεί έρχονται οι συγγενείς και διάφορα, οπότε λειτουργούμε εκεί, υπολειτουργούμε. Πάντως έχεις κάνει πολύ καλή δουλειά, μπράβο, να το πούμε και αυτό. Είναι πολύ καλά συντηρημένη λοιπόν η εκκλησία αυτή τη στιγμή, σε καλή κατάσταση. Ελπίζουμε να σας έρθουν και περισσότεροι άνθρωποι να την επισκεφθούν και στην κοινότητα επίσης να έρθουν. Ναι, μπορεί και να έρθουν κάποιος μετανάστης επίσης και έτσι από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα, ναι, φυσικά. Ελάτε, σας περιμένουμε και έχουμε χώρο για σας. Πρόσκληση ήταν αυτό. Πρόσκληση. Ήτανε πρόσκληση. Έχετε όντως χώρο δηλαδή. Ναι, κάπου θα σας βάλω εκεί πάνω να κοιμηθούμε σε ένα ράτσο πάνω προς το παρόν μέχρι να τους βρούμε ένα καλό νίκη, το οποίο εγώ που έχω το μεσητικό γραφείο θα τους νοικιάσω κάτι και να βλέπουμε. Πολύ ωραία. Τι ανάγκες έχετε? Έχετε ανάγκη έναν άνθρωπο να έρθει να διδάξει ίσως ελληνικά? Ναι, με αυτό το θέμα ναι μεν έχουμε την ανάγκη, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι δύσκολο να έρθει ένας δάσκαλος που λέει ο λόγος, γιατί ο δάσκαλος δεν μπορεί να μάθει γράμματα σε κάποιους που δεν ομιλούν. Οπότε θα ήταν πιο καλό να έρθει κάποιο άλλο είδος, αλλά ναι, όλες οι κοινότητες έχουν. Τι εννοείς ακριβώς, τι ειδικότητα, ας πούμε? Δεν ξέρω αν είναι ένα δάσκαλο ακριβώς, αλλά πρέπει να είναι ένα ιεροδάσκαλο, δηλαδή κάποιος που κάνει τον δάσκαλο, αλλά μπορεί να έχει μικρά παιδιά που δεν ξέρουν τίποτα, μεσαία, μεγάλοι άνθρωποι, όλοι δηλαδή, οπότε δεν
δεν είναι ότι μπορεί να μπει η πρώτη δημοτικού ή δεύτερη, γιατί ο κόσμος δεν μιλάει. Οπότε θα μπορούσε να έρθει οποιοδήποτε που ξέρει, που θέλει να διδάξει και έχει νεύρα. Άρα εννοείς ουσιαστικά ότι είναι ευπρόσδεκτος ένας άνθρωπος ο οποίος έχει διάθεση και μεράκι να διδάξει, χωρίς να είναι απαραίτητα ένας άνθρωπος ο οποίος διδάσκει. Ναι, αφού εγώ που δεν έχω ελληνική κρατική εκπαίδευση, διδάσκω ό,τι μπορώ. Οπότε αυτός που ξέρει θα μπορούσε να διδάξει, αλλά γραμματική και αυτά είναι για πολύ λίγοι. Ένας άνθρωπος που μιλάει ισπανικά, προφανώς για να μπορέσει να έχει και την επαφή. Πρέπει να μιλήσει ισπανικά, διότι πώς θα εξηγήσει στον κόσμο τι θέλει να πει. Αλλά αυτό το πρόβλημα που έχουμε εμείς το έχουν όλες οι κοινότητες. Ναι, το παρατηρήσαμε προηγουμένως. Εκτός από το σχολείο, το άλλο που είναι κανονικό σχολείο. Αυτό είναι άλλο είδος. Μιλάω για όλες τις κοινότητες. Και νομίζω όλες τις κοινότητες της Λατινικής Αμερικής έχουν αυτό το θέμα. Ότι πρέπει να είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι δίγλωσσοι και πρέπει να διδάξουν σε διάφορα επίπεδα συγχρόνως, διότι και εγώ μπορώ να έχω 3 επίπεδα συγχρόνως. Οπότε έχεις ένα. Σαν να παίζεις σκάκι, ξέρεις, με 3. Καταλαβαίνω. Το έχω κάνει κι εγώ σε τάξη. Οπότε αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Ναι. Άρα, για να το ξεκαθαρίσουμε, κάποιος που μιλάει ελληνικά και ισπανικά και έχει όρεξη και μεράκι και διάθεση και θέλει να έρθει να ρίξει μια ματιά στην κοινότητα και να δει αν μπορεί να προσφέρει κάτι, είναι ευπρόσδεκτος. Πού σας βρίσκει? Σε ποιο όνομα, Facebook, email? Στο Facebook της κοινότητας, έχουμε Facebook, έχουμε... Πώς σας λένε στο Instagram, Facebook και λοιπά, στις σελίδες? Facebook. Ελένικα y Platón. Ελένικα y Platón. Και έχουμε La Voz de Grecia. La Voz de Grecia. Που είναι το ραδιόφωνο. Και είναι το ραδιόφωνο και έχει Instagram, La Voz de Grecia. Και είναι από το σχολείο. Από το σχολείο, από το ή άλλη κοινότητα. Αλλιώς μπορεί να επικοινωνήσει με οποιοδήποτε από εμάς που δηλαδή θα επικοινωνήσουμε αμέσως. Πώς? Εντάξει, προσωπικά ή θα μας βρει στο Face εμάς, Παπαδημητρίου Σέργιος. Παπαδημητρίου Σέργιος. Ναι. Σου στέλνουν λοιπόν ένα μήνυμα. Ναι. Πρόεδρε. Εμείς δεν έχουμε. Δεν είμαι πρόεδρε, αντιπρόεδρε. Κύριε Αντιπρόεδρε. Αλλά βασικά οποιοδήποτε και να επικοινωνήσουμε δεν έχουμε τόση ανάγκη από χρήματα ή οτιδήποτε. Εμείς τα βγάζουμε πέρα. Αυτό που μας χρειάζεται είναι πιο πολύ η γλώσσα και η επανελλήνιση. Εγώ πιστεύω ότι θα έχετε σύντομα αρκετά μηνύματα με ανθρώπους από την Ελλάδα που θέλουν να έρθουν, γιατί πολλών Ελλήνων είναι το όνειρο να έρθουν στην Αργεντινή. Βέβαια είναι ακριβά τα εισιτήρια τα αεροπορικά. Ναι. Και μετά υπάρχει και το κόστος για τη διαμονή. Αλλά άμα μας λέτε ότι υπάρχει ένα ράντζο έστω πάνω εδώ στην κοινότητα, τώρα αλλάζει το πράγμα. Και θα κάνει κάποια δουλειά 50 ώρες την εβδομάδα για να τα βγάλει πέρα μαζί. Εδώ είδατε, παιδί, είχαμε γνήσιους Έλληνες. Εδώ είναι η ελληνική ρίζα. Το βλέπουμε εδώ. Αστιεύεται εδώ ο Σέργιος προφανώς. Ναι. Λοιπόν, να τα πούμε αυτά. Οι ελληνικές κοινότητες έχουν αυτή την ανάγκη που είναι άλλους Έλληνες, νέα μέλη, να υπάρξει μια αναζωογόνηση, ιδίως στο κομμάτι το γλωσσικό, για να μπορέσει να διατηρηθεί αυτό το οποίο έχετε καταφέρει με νύχια και με δόντια να συντηρήσετε μέχρι τώρα και να διατηρήσετε ζωντανό το ελληνικό πνεύμα. Όλες οι κοινότητες βασικά έχουν, δηλαδή όλοι οι Έλληνες οι μετανάστες έχουν έρθει από πολύ μακριά, Πόντος, Πες, Πελοπόννησο, Μικρασία, δεν πειράζει από πού, και με το μεροκάματό τους, τότε που δεν υπήρχε τηλεόραση, ζούσαν σε παράγκες εδώ από λαμαρίνες, οτιδήποτε, αφήνανε μεροκάματα για να γίνει αυτό. Οπότε... Μαζί χτίστηκε λοιπόν από όλους αυτούς τους Έλληνες, χτίστηκε η ελληνική κοινότητα. Πριν εμένα ήταν αλλού κοινότητα που ήταν από λαμαρίνες, από κάποιοι που το είχαν παραχωρήσει ένα κτίριο, και μετά αγοράστηκε αυτό το οικόπεδο και έγινε αυτό και μέχρι σήμερα. Οπότε αυτοί που με το μεροκάματό τους από το τίποτα ήταν ένα κομμάτι Ελλάδα για αυτούς, εμείς πρέπει να το διατηρήσουμε. Πολύ ωραία. Χαρήκαμε λοιπόν που μας δώσετε την ευκαιρία να μοιραστούμε αυτό το κομμάτι Ελλάδας με τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν στον κόσμο. Και ελπίζουμε μία μέρα να επισκεφθούν και αυτοί οι ίδιοι την ελληνική κοινότητα. Τους περιμένουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ξενάγηση. Γεια χαρά. Γεια σας από Αργεντινή.